Ιακώδιος, 12-9-40. Πάμε να βρούμε την επόμενη μάχη Καραμούζος στο νούμερο 80, ενώ 100 Γιούρα Θανάσου. Τώρα λίγο Γιώργος βελτιώσει τις ανθρωπές, 13-3-77 για τον Γιούρα, 13-3-0 για τον αριστερό διάδρομο, το νούμερο 83 λοιπόν, και αυτό είναι αυτοκίνητο από άλλη εποχή, ενώ το νούμερο 51 είναι το κλείδος της Παναγιάς, ο Κούρας, λοιπόν ο Αποστόλης, το Μάκας, το Βίλιο, του Μπάρβατος, το Νέμενα, να πάρει το φακελάκι στην Αγία. Μαλάκα η κορδάτη είναι 5 φορές πάνω σε φυσικά. Για να δούμε τον χρόνο. Και 13 ξερών. Κάνει μαλάκα. Θα πέσει πάνω. Κόλλα μία ρε μαλάκα. Να την ώρα θα είναι. Κάκα μια βαλεγία του Ισκάλου στην Αουδησιόλη. Συνεχίζει αυτή τη στιγμή το 141 ο Θανασόπουλος ο Νίκος και το 109 ο Μαγιάννης. Πώς το λένε αυτό? 18 λοιπόν κάνει το Χόντα με τον Βαγιανούλη, 13-6-70 ο Αμανασόπουλος. Αλάρμα, ναι. Το νούμερο 62 και το 132. Το 62 ο Παπαβέλος Πίτρο, ο Σπύρος, υποστηρίζεται από AP Plus Power, Superstars, Dyno Motor. Πατάει τώρα. Ιάκη, 12-6-40 λοιπόν για το Citroën, 14-7-25 για το Μαυρίδη.